Κυρίες και κύριοι, γεια σας, καλησπέρα σας, καλώς ήρθατε. Herzlich willkommen. Είμαστε στους διαλόγους του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος, τη μηνιαία σειρά εκδηλώσεων που διοργανώνει το Ίδρυμά μας. Στο Κέντρο Πολιτισμού Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, σήμερα βγήκαμε έξω, στα πανοραμικά σκαλιά, ευτυχώς ο καιρός το σηκώνει, για να γιορτάσουμε το ελληνικό Oktoberfest. Δεν ξέρω αν υπάρχει κάτι τέτοιο, κάτι αντίστοιχο, σαν το ελληνικό Oktoberfest. Είπαμε να το δοκιμάσουμε, σαν μια αφορμή να μιλήσουμε για τις ελληνογερμανικές σχέσεις, για την συνεργασία μεταξύ των δύο χωρών, για τις συμπάθειες και τα στερεότυπα μεταξύ των δύο λαών, για όλα όσα μας ενώνουν. Τρανό παράδειγμα της δουλειάς μας σαν ίδρυμα, σαν κοινοφελές ίδρυμα, είναι η προσπάθεια να χτίζουμε γέφυρες όπου μπορούμε μέσα από τις δωρεές μας. Ένα αντίστοιχο παράδειγμα δωρεάς παρακολουθήσατε σε ένα σύντομο βίντεο πριν αρχίσει η εκδήλωση. Μια δωρεά για τη δημιουργία ενός κέντρου ελληνικών σπουδών στην καρδιά της υπηρετικής Ευρώπης, στο Freie Universität στο Βερολίνο. Με τέτοιες προσπάθειες, μέσα από την δική μας κοινοφελή δράση, προσπαθούμε να ενισχύουμε όπου μπορούμε τις συνεργασίες και όπου μπορούμε να ενισχύουμε το ελληνικό στοιχείο στο εξωτερικό, αλλά να βοηθάμε και στην εισαγωγή κάποιων καλών πρακτικών από το εξωτερικό στη χώρα μας. Περισσότερα σήμερα για να μιλήσουν για τις ελληνογερμανικές σχέσεις και για το πώς συνυπάρχουμε οι ομιλητές του πάνελ μας, αλλά θα μας πει η Άννα Κίνθια Μπουσδούκου, που όπως πάντα συντονίζει και τη σημερινή συζήτηση, περισσότερα και για τους προσκεκλημένους μας και για το τι ευελπιστούμε να κάνουμε σήμερα. Απολαύστε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Λένια. Η Λένια Βλαβιανού. Καλησπέρα σας και από εμένα. Σε αυτό το πρωτότυπο και ιδιαίτερο αυτή τη φορά σκηνικό, μέσα στο οποίο συναντιόμαστε όλοι, εμείς, οι προσκεκλημένοι ομιλητές μας, που θα τους ευχαριστήσω πάρα πολύ για ακόμα μια φορά που ανταποκρίθηκαν από την πρώτη στιγμή να βρίσκονται εδώ μαζί μας, αλλά και όλους εσάς, την ανταπόκριση που βλέπουμε να έχει το Oktoberfest, αλλά το ελληνικό Oktoberfest. Ωστόσο, γίνεται μια πάρα πολύ καλή αφορμή να ανοίξουμε μια συζήτηση, έναν διάλογο, αυτό που πολλές φορές έχουμε πει ότι μάλλον λείπει από το δημόσιο λόγο και από τις παρέες μας ακόμα, ο διάλογος. Αυτό επιχειρούμε και εμείς στις μηνιαίες συναντήσεις μας, να συζητάμε, να ακούμε, να διαφωνούμε, να συμφωνούμε, να ρωτάμε, παίρνουμε, δεν παίρνουμε απαντήσεις. Έτσι λοιπόν σήμερα θα συζητήσουμε για ένα θέμα το οποίο αδιαμφισβήτητα έχει πάρα πολλά στερεότυπα, έχει πάρα πολλές αλήθειες, έχει πάρα πολλές φήμες, έχει σίγουρα δύο όψεις. Έχει σίγουρα δύο πλευρές. Πάμε να δούμε λοιπόν πού ενώνονται και πού υπάρχουν ενδεχομένως ακόμα διαφωνίες ή είμαστε ακόμα απομακρυσμένοι. Φυσικά αναφέρομαι στις σχέσεις της Ελλάδας και της Γερμανίας. Έχουμε συνηθίσει να βλέπουμε αυτές τις σχέσεις μέσω της πολιτικής, μέσω του τύπου. Θα επιχειρήσουμε όμως μαζί με τον πρέσβη, ο οποίος βρίσκεται σήμερα εδώ μαζί μας, ο πρέσβης της Γερμανίας στην Ελλάδα, ο Γιάννης Πλέτνε, και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ, να δούμε πέρα από τον ύψιστο βαθμό συνομιλιών τι γίνεται μεταξύ ημών, μεταξύ των ανθρώπων, μεταξύ των λαών. Γιατί στο τέλος της ημέρας είμαστε όλοι άνθρωποι, ανεξαρτήτως θεσμού, ανεξαρτήτως τίτλου. Οπότε μας δίνεται μια καλή ευκαιρία να μιλήσουμε λίγο διαφορετικά για την Ελλάδα και για τη Γερμανία. Ο Δήμαρχος Θεσσαλονίκης, ο κύριος Γιάννης Μπουτάρης, μόλις έφτασε από τη Θεσσαλονίκη και ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Δήμαρχε, που είστε εδώ μαζί μας. Έχουμε να συζητήσουμε πολλά, είναι πολύ γνωστά. Η Θεσσαλονίκη έχει ένα πολύ μεγάλο κεφάλαιο, το οποίο ωστόσο αγγίζει ένα πολύ σκοτεινό και ένα πολύ μελανό σημείο της ιστορίας. Αναφέρομαι στην κοινότητα των Εβραίων και στην ιστορία. Έχει όμως σημασία να μην προσπερνάμε ό,τι συμβαίνει σήμερα. Οπότε, καθώς θα συζητήσουμε και όλα όσα μας ακολουθούν διαχρονικά ως σχέσεις των δύο χωρών και τι βήματα προόδου έχουν γίνει σήμερα και πού βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή. Ο Μάικλ Σκίμπε, ο προπονητής της εθνικής μας,
είναι μαζί μας και ευχαριστούμε πάρα πολύ. Παρά το πάρα πολύ δύσκολο πρόγραμμα, κύριε Σκύμπε, που είστε σήμερα εδώ μαζί μας, είναι πολύ ιδιαίτερο. Υπάρχει μια χημεία μεταξύ Ελλήνων και Γερμανών προπονητών. Εδώ έχουμε να θυμηθούμε ένδοξες στιγμές. Έχουμε χαρεί πάρα πολύ από συνεργασίες που αποδεικνύουν ότι μπορούν να ξεπεράσουν οποιαδήποτε στερεότυπα, μπορούν να συνεργαστούν και φαντάζομαι, θα μας πείτε στη συνέχεια, ότι δεν λείπουν οι διαφωνίες, δεν λείπουν οι κακές στιγμές, αλλά όπου υπάρχει η καλή μπύρα, αλλά ο αμοιβαίος σεβασμός και η καλή συνεργασία, σίγουρα υπάρχει ένα περιθώριο εξέλιξης και για τις δύο πλευρές. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, λοιπόν, που είστε και οι τρεις εδώ σήμερα μαζί μας. Όπως οι περισσότεροι από εσάς γνωρίζετε, πρόκειται να είναι μαζί μας και ο καλλιτεχνικός διευθυντής της Κρατικής Ορχήστρας Αθηνών, ο Στέφανος Τσιαλής. Δυστυχώς, μία δυνατή ίωση τον κρατά μακριά μας. Δεν μπόρεσε να είναι σήμερα εδώ μαζί μας, αν και ήλπιζε, επειδή ταλαιπωρείται τις τελευταίες μέρες από γρίπη, ότι θα τα καταφέρει. Παρ' όλα αυτά, λόγω και, και του καιρού, δεν είναι μαζί μας. Θα έχουμε την ευκαιρία, όμως, νομίζω να τα πούμε και με τον κύριο Τσιαλή, ακριβώς επειδή γίνονται πάρα πολλά στον τομέα του πολιτισμού. Και βέβαια είναι ένα κομμάτι το οποίο θα συζητήσουμε, καθώς τα μονοπάτια και η διεύλη επικοινωνίας μέσω του πολιτισμού μεταξύ Ελλάδας και Γερμανίας δεν έχουν σταματήσει. Παρά τα σκαμπανεβάσματα που περνάμε στις σχέσεις μας, ο πολιτισμός επικοινωνεί και σίγουρα και εκεί αποτυπώνεται μια πάρα πολύ ιδιαίτερη και αξιοπρόσεκτη, αξιοσέβαστη εικόνα. Είναι η 11η συνάντησή μας. Αισίως έχουμε φτάσει τους 11ους διαλόγους, όπου συναντιόμαστε κάθε μήνα. Οπότε πάμε λοιπόν σιγά σιγά να ξεκινήσουμε τη συζήτησή μας και θα ήθελα να ρωτήσω και τους τρεις σας, καταρχάς, τι ακριβώς συμβαίνει με το Oktoberfest γενικά, ως θεσμό, ως ιστορία, αν θέλετε να το προσεγγίσετε, ως αγάπη για την μπύρα. Είναι μια παραδοσιακή γιορτή η οποία έχει τις ρίζες της στη Γερμανία, αλλά να που έχει φτάσει και μέχρι την Καλιθέα, το Κέντρο Πολιτισμού Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος. Έχουμε τις μπύρες εδώ μπροστά μας και είναι μια εκδήλωση η οποία παγκοσμίως διοργανώνεται. Κύριε Πρέσβη. Kalispera, Κυρίες και κύριοι, Φίλες και φίλοι, guten Abend. Diejenigen von Ihnen, die, glaube ich, ziemlich zahlreich sind hier heute Abend, die Deutsch sprechen. And now I will switch to English because that's maybe a common denominator. I would first of all like to thank the Niarchos Foundation for organizing this event and dedicating it to the relationship between Greece and Germany. That's a great honor for us as a country. And secondly, I would like to apologize because except our charming moderator here, we are only 3 men. But let me start with a piece of information. Half of all Germans are women. Now, this having been said, apology, information, and the third thing I would like to say is a confession. I come from Hamburg, and Hamburg is probably as far as you can be away from Munich. So, to be very honest, I have never been to an Oktoberfest in Munich. But the good news is, our friend, the mayor of Thessaloniki, has been there twice. So 3 times, thrice. So I think this was very geniusly orchestrated by the Niarchos Foundation, because now, Yanis, you can tell us what's actually happening at the Oktoberfest in München. Well, good afternoon from me too. One thing I can say is all these festivals, all these feasts, which are based on agricultural programs,
because beer is an agricultural product. So all these festivals, the final goal is to promote the product of each country or of each region. So when you are in München and you see all these ladies dressed in their barbarian custom costumes and carrying each 10 glasses of beer in each hand, it's really a festival. Thousands of people gather each day. Most of them get drunk, which is not a sin anyway. But the thing is that έπρεπε να μιλήσω ελληνικά, γιατί μιλάω αγγλικά. Και εγώ από ευγένεια περιμένω, αλλιώς ετοιμαζόμουν στα αγγλικά να το θέσω. Το θέμα είναι το ότι είναι ένα φεστιβάλ το οποίο ξεκίνησε τότε το 1880, ξέρω εγώ πότε ξεκίνησε, και το οποίο ουσιαστικά προμοτάρει όχι μόνο το Μόναχο, αλλά και όλη τη Γερμανία. Προμοτάρει έναν γερμανικό τρόπο ζωής, ο οποίος είναι σε πάρα πολλά σημεία μπορεί να έχουμε διαφωνίες. Αλλά τέτοιου τύπου φεστιβάλ και τέτοια αιμονή στην παράδοση είναι πάρα πολύ σημαντικά. Αυτό θέλω να πω. Πάντως έχετε καταφέρει και οι δύο να απομυθοποιήσετε τώρα δεν ξέρω τι μεγέθους, αλλά ένα στερεότυπο, γιατί είναι οξύμορο ο πρέσβης της Γερμανίας να παραδέχεται ότι δεν έχω παραστεί ποτέ σε Oktoberfest και ο Έλληνας δήμαρχος της Θεσσαλονίκης έχει παραστεί και να παίρνουμε αυτή την εικόνα. Γιατί ξέρουμε ότι εγώ πήγα σαν τουρίστας εκεί. Άρα μήπως ως εκδήλωση, δεν ξέρω, ρωτώ, δεν έχω παρευρεθεί, ρωτώ, μήπως ως εκδήλωση, κύριε Σκύπε, καταρχάς εσείς έχετε πάει σε Oktoberfest? Όχι. Σας βλέπω δυσκολεύεστε λίγο. Kalisperas, good evening to all of you. No, for me it is the same like for Ambassador. I'm coming from the western part of Germany, from Düsseldorf, and I've never been there before. Yeah, so this is the first Oktoberfest for me right now here. But I think it is so popular, especially all over the world. It is popular, this Oktoberfest. Not just in Germany, we have also Oktoberfest not just in Munich. The origin is Munich, but it is nearly in every city in Germany. They have a small Oktoberfest as well. So, of course, it's just for making party. Yeah, drinking, eating, having some fun, a lot of music as well, and being together. Right now, I've heard that more than 60% of the people who went to Munich to go to the Oktoberfest, they are foreigners. So it is there are much more foreign people going to this Oktoberfest, like the mayor of Thessaloniki. Yeah, and not so much Germans coming outside from Munich. Μπορούμε να κάνουμε μία δοκιμή, αν θέλετε, σε αυτό το σημείο και να σηκώσετε τα χέρια ψηλά. Όσοι έχετε ενδεχομένως βρεθεί κάποια στιγμή στη 1, 2, 3... Ναι, σιγά-σιγά, σε Oktoberfest. Αυτή ήταν η ερώτηση, έτσι. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε μία εικόνα. Κύριε Πρέσβη, λοιπόν, άρα συμπεραίνουμε ότι είναι μια παραδοσιακή γιορτή που την αγαπάει ο κόσμος. Οι περισσότεροι αγαπάμε την πύρα. Είναι μια καλή αφορμή και καταλαβαίνω ότι προσελκύει κυρίως τουρίστες από ότι Γερμανούς. Και με δυσκολεύει τώρα, γιατί το επόμενο ερώτημα που είχα στο μυαλό μου είναι: οι Γερμανοί φημίζονται για την πάρα πολύ αυστηρή πειθαρχία τους. Πώς διασκεδάζουν? Γιατί είχα στο μυαλό μου ότι αν πηγαίνουν στο Oktoberfest και τα δίνουν όλα, για να το πω πάρα πολύ απλά, έτσι όπως το έχουμε όλοι στο μυαλό μας, το Oktoberfest είναι τόσο ζωντανή η γιορτή και εξωστρεφής. Οπότε, ας απαντήσετε στο δεύτερο σκέλος, κύριε Πρέσβη, και εσείς, coach. Πώς διασκεδάζει ένας Γερμανός? Επίσης, δεν ξεχνάμε ότι έχουμε και πάρα πολλούς τουρίστες Γερμανούς που παραδοσιακά επιλέγουν την Ελλάδα. Η Ελλάδα είναι ένας εξωστρεφής λαός. Πού ακριβώς συνδεόμαστε κάπου, υπάρχουν κάποια κοινά?
I can tell you what I think is happening in Munich, and Yanis will tell you what is really happening there. But I wouldn't be surprised if the Chinese and Japanese visitors to the Oktoberfest are much more disciplined in their way of celebrating than the Germans are. I think I mean, the Oktoberfests I know from Hamburg, where there also is a small one, and from Berlin, where there is a bigger one, and when I lived in Bonn or worked in Bonn, it's also quite big. There, I think the ways of celebrating are not so different. The music you hear there is very popular, very traditional music, like the music you, I presume, are going to hear once we have stopped talking and drinking here. So I think it's probably not so different, and I think our Greek friends who have been there, if they compare it to a town celebration or a big wedding or something like that, a festive occasion here in Greece, probably they felt quite at home, just happy people celebrating. Νομίζω ότι θα μπορούσαμε, πριν μας απαντήσετε κύριε Δήμαρχε και εσείς coach, να ξανασηκώσετε τα χέρια όσοι πήγατε στο Oktoberfest, αλλά και όσοι θέλετε να μας δώσετε μια εικόνα, να μας πείτε πάνω κάτω τι ακριβώς ζήσατε εκεί, τι ακριβώς είδατε. Βλέπω εδώ πέρα στη δεύτερη σειρά, για να φέρουμε το μικρόφωνο στην κυρία, για να δούμε πώς ακριβώς βιώνουν όσοι πηγαίνουν εκεί αυτή τη γιορτή και αν τελικά διαπιστώσατε κι εσείς ότι υπάρχουν κοινά στον τρόπο διασκέδασης. Αυτό το οποίο δηλαδή συζητούσαμε νωρίτερα. Μόλις είμαστε έτοιμοι να φέρουμε το μικρόφωνο, παρακαλώ, θα μπορέσουμε να σας ακούσουμε. Κύριε Δήμαρχε, στο μεταξύ. Κοιτάξτε, εγώ δεν βρίσκω, παρόλο που οι Γερμανοί φημίζονται για την πειθαρχία τους, οι Ιαπωνέζοι είναι πιο πειθαρχημένοι από τους Γερμανούς. Και επιπλέον, τι θα πει διασκεδάζω, περνάω καλά. Οι Γερμανοί, οι Ιαπωνέζοι, οι Έλληνες είναι όλοι άνθρωποι που θέλουν να περνάνε καλά όταν διασκεδάζουν. Αυτό τα λέει όλα. Και βοηθούν τους και του ποτού. Ο άνθρωπος χαλαρώνει λίγο παραπάνω. Στο Oktoberfest αυτό που πρόσεξα εγώ και όλες τις φορές που έχω πάει είναι το ότι γίνονται και μεγάλες παρέες και τραγουδάνε όλοι μαζί και παίρνουν όλοι μαζί. Γίνονται και παρεξηγήσεις, μην ξεχνιόμαστε γι' αυτό. Στη Θεσσαλονίκη έχετε Oktoberfest. Θεσσαλονίκη γίνεται Oktoberfest κάθε χρόνο και γίνεται στους χώρους της Γερμανικής Σχολής. Και έχει χιλιάδες άτομα που περνάνε. Επομένως, η διασκέδαση. Kids have to learn very early how to celebrate this. That's why it's a good idea to do it in the school, right? Yeah. Η ιστορία είναι αυτή, το ότι ό,τι και να έχει, ό,τι χαρακτηριστικά και να έχει ένας λαός, στη διασκέδαση έχει τα ίδια. Θα τραγουδήσουν, θα χορέψουν, θα γίνουν μεγαλύτερες παρέες. Δεν το ξεχωρίζεις δηλαδή. Σαν πως στα ελληνικά τα παραδοσιακά τα γλέντια το ίδιο δεν είναι. Από εκεί που είναι λίγοι, μετά μαζεύονται και τραγουδάνε όλοι μαζί. Το ίδιο είναι. Επιβεβαιώνετε. Λίγο πιο κοντά το μικρόφωνο, αν μπορείτε, δεν σας ακούμε. Η Γερμανία είναι η δεύτερη πατρίδα μου. Την αγαπάω πάρα πολύ. Έχω ζήσει 7 χρόνια τα καλύτερα Oktoberfest και τα καλύτερα Χριστούγεννα τα έχω ζήσει στη Γερμανία. Ήθελα και φέτος να πάω, αλλά επειδή έχω ένα σκυλάκι δεν έβρισκα εισιτήριο και ταξιδεύω 19 Νοεμβρίου. Διαπιστώνεται αυτό το οποίο μας έχουν περιγράψει τόσο ο κύριος Πρέσβης όσο και ο κύριος Δήμαρχος αναφορικά με το ότι είναι παρεξηγημένο το γεγονός ότι είναι μόνο πειθαρχημένος λαός ο ένας, είναι μόνο για να διασκεδάζει ο άλλος και ότι όχι, είναι με τον ίδιο τρόπο συμβαίνουν και τα δύο και στους δύο λαούς. Όχι, είναι και πειθαρχημένος και διασκεδάζει ομαδικά, δεν είναι μεμονωμένοι, διασκεδάζουν όλοι μαζί. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κάποια άλλη εμπειρία που θα μπορούσαμε να... Ναι, σας ακούμε. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Εγώ έχω πάει αρκετές φορές στο Oktoberfest. Λόγω των σπουδών μου στη Γερμανία έχω αρκετούς Γερμανούς φίλους.
και συναντιόμαστε πολλές φορές στο Oktoberfest. Μπορώ να πω ότι αν λέγαμε ότι ένα χαρακτηριστικό του Έλληνα όταν διασκεδάζει είναι ότι χορεύει πάνω στο τραπέζι. Το κάνει και ο Γερμανός. Το κάνει και ο Γερμανός στο Oktoberfest όμως μόνο. Είναι σίγουρα Γερμανός. Είναι Τι είναι το 100%. περίσταση? Μόνο σαν ο κανονισμός να επιτρέπει τους Γερμανούς να ανεβαίνουν στα τραπέζια μόνο στο Oktoberfest. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θέλω, περιμένοντας και άλλες παρεμβάσεις, τις οποίες όπως πολύ καλά γνωρίζετε θέλουμε από την αρχή της συζήτησής μας, από εσάς εννοώ το κοινό, γιατί κάνουμε διάλογο όλοι μαζί, δεν κάνουμε διάλογο μόνο οι ομιλητές, εγώ και πάμε σπίτια μας, αυτό συμβαίνει. Θέλουμε εσείς να μας θέσετε ερωτήματα, να τοποθετηθείτε, να διαφωνήσετε, να διατυπώσετε απορίες, να καλησπερίσω σε αυτό το σημείο όσους μας παρακολουθείτε διαδικτυακά, μέσω του live streaming, από το site μας, το snf.org, κάθετος live, και να πω βεβαίως ότι και από εσάς περιμένουμε τα μηνύματα και οτιδήποτε θέλετε να μοιραστείτε μαζί μας στο snf.org κάθετος questions, έτσι ώστε να τα μεταφέρω στους ομιλητές που βρίσκονται εδώ μαζί μας. Μέσα σε αυτό το γιορτινό κλίμα, το οποίο έχει την παράδοσή του, υπήρξε ιστορικά η στιγμή που ξεκίνησε και συνεχίζει με τον τρόπο που συνεχίζει να υπάρχει τόσο στη Γερμανία όσο όμως όπως συζητάμε και σε άλλες χώρες. Παρ' όλα αυτά, κύριε Πρέσβη, οι σχέσεις των δύο χωρών δεν ήταν πάντα μια γιορτή. Είναι πάρα πολύ δύσκολο, εκτιμώ, και ακατόρθωτο μέσα σε ελάχιστο χρόνο να μπορέσει κανείς να αναλύσει ιστορικά και διαχρονικά πόσες φορές έχουν βρεθεί δίπλα ή απέναντι οι δύο χώρες της Γερμανίας και της Ελλάδας και της Γερμανίας. Εγώ θέλω το πρώτο ερώτημα που θα σας απευθύνω να είναι το εξής. Ως άνθρωπος, όταν ήρθε η ώρα να αναλάβετε το πόστο του πρέσβη εδώ στην Ελλάδα, αν θυμάστε και αν επιθυμείτε να μοιραστείτε μαζί μας το συναίσθημα που νιώσατε. Αν ήταν, θέλω να πω, ένα συναίσθημα χαράς ή απογοήτευσης, ή αν ήταν ένα αίσθημα συγκρατημένο, δεν ξέρω. No, that is the last question is an easy question because the post of ambassador to Greece is a very demanded post. So there were many candidates who wanted to come here. So when my minister told me that I should go, I was extremely happy. I had applied for it and it was a tough competition, and so I was very happy to come here. I have been, before assuming the post here, I have been to Greece many times as a tourist, starting from my student days, and many times on official visits afterwards. So I knew, I kind of knew what was waiting for me. The things I had learned to love about Greece was the openness of the people, that it was very easy to approach people, to come into conversation with people. People were very friendly, and then the beauty, obviously, the beauty of the country, the beauty in many ways. I'm not only speaking of the natural and physical beauty, but also of kind of the spiritual beauty and the historic beauty. So that's why I was thrilled to come back here as ambassador. But of course, as an ambassador, you have a different job. You represent your country, and as you rightly say, the relationship between our two countries is a very intense one. It's a history with a lot of ups, but also with some downs. I don't think there are so many downs, but the principal one I feel, the Second World War and the German occupation,
is of course a very, very deep down. So this you cannot ignore, and I firmly believe we shouldn't ignore it. But a Greek politician once told me that there are two ways to approach history. You can consider history as a prison, and then if we look around our beautiful continent of Europe, I think there are a lot of historic prisons all over Europe. And if we all go into our prison, stop talking to each other, I think then definitely we can say goodbye to the idea of Europe. So history can be a prison, or it can be a school. That means that you learn about history, so not kind of saying we don't want to hear about this anymore. No, that would be wrong. You learn about history, but then you learn from history in order to project yourself into the future. And that is, I think, what our relationship is about today. Not to forget about the past, but to learn from the past in order to together build a better future. Αν θα μπορούσα να ρωτήσω, φαντάζομαι είναι μια ερώτηση που αρκετοί θα έχετε στο μυαλό σας από όσους μας παρακολουθείτε. Τι είναι εκείνο το οποίο έχει μάθει η Γερμανία, δεχόμενη ότι έχει επιλέξει το δεύτερο δρόμο, κύριε Πρέσβη, όχι δηλαδή να αντιληφθεί ως φυλακή την ιστορία και να εγκλωβιστεί σε ό,τι έχει συμβεί, αντιθέτως να μπορέσει να μάθει και να μπορέσει να πορευτεί διαφορετικά. Άρα σε ό,τι της αναλογεί ως χώρα στον δικό της απολογισμό η Γερμανία και ο λαός και δηλαδή το αποτύπωμα που μένει στον λαό, στο γερμανικό λαό αναφορικά με τις ελληνικές σχέσεις, τι είναι αυτό το οποίο αν θέλετε έχει επαναπροσδιορίσει? I'm not quite sure I understood your question, but I think unfortunately, in all countries of Europe, there are forces, and maybe we sadly have to say there are growing forces, who see history or feel history as a prison. And we have those people in Germany too, who look back and who say, you know, once we were this big, and I think that is leading us into this prison. And we have, I think, these forces in all European countries. But I have two small children, and I must admit that I am worried whether in my generation, I was born in '67, I experienced Europe as a continent of peace, as something which gave me security. During my times, the borders were opened, we had the common currency. It always went ahead. And today I have the impression we are at a tipping point. Either we go ahead, that's the school approach, or we fall back. And I think we have to fight to go ahead and to continue this European dream. I think it's not a given. If we do nothing, I have the fear that we will slowly slide back. So that's why I strongly believe that we who want more Europe, who want to stay together, are the majority. But in many European countries, the minorities are very loud. And I think we need the majorities to stand up. Last weekend in Berlin, there was a big demonstration under the hashtag "We are the majority, we are more." And you had 250,000, at least, people in Berlin
who just wanted to say we are the majority and we want to live together in peace, we are against xenophobia, we are against backwardness. And I hope for my own country that in my own country there will be more of this. Thank you. Κύριε Δήμαρχε, θα ήθελα την τοποθέτησή σας και στα δύο ερωτήματα, το ένα συνέχεια του άλλου, όπως τοποθετήθηκε και ο κύριος Πρέσβης, αναφορικά με τις σχέσεις των δύο χωρών και με το γεγονός ότι ξαναπεράσαμε μία περίοδο που πέρασαν, όπως περιέγραψε και εκείνος, όχι τα ups τους, αλλά την κάτω τους περίοδο, τα 10 χρόνια οικονομικής κρίσης, επανέφεραν, αν θέλετε, και βέβαια σε αυτό έχει συμβάλει και έχει συντελέσει πάρα πολύ τόσο ο πολιτικός λόγος, όσο και ο μηντιακός λόγος, το μηντιακό αποτύπωμα, το αποτύπωμα δηλαδή του τύπου εκατέρωθεν και από τις δύο πλευρές, του ενός προς του άλλου. Όμως, τελικά είναι ευκρινές, εάν η πλειοψηφία τουλάχιστον από τη δική μας πλευρά έχει διαλέξει, ήταν ωραία αυτή η παρομοίωση, να δει την ιστορία με διάθεση εγκλωβισμού και δεν αλλάζω, μένω σε αυτό, ή προχωρώ και υπάρχει, αν υπάρχει βέβαια, κάποιο πεδίο συνεννόησης, άρα και εξέλιξης των δύο πλευρών. Το ρωτώ γιατί το γνωρίζετε ακόμα καλύτερα, ξαναλέω, για τους λόγους και την ιδιαιτερότητα που έχει λόγω της ιστορίας της και του παρόντος της η πόλη της Θεσσαλονίκης και το Μουσείο του Ολοκαυτώματος που βρίσκεται στα Σκαριά. Να αρχίσω από το τέλος μάλλον. Η ιστορία, ανάλογα πώς τη βλέπει κάθε λαός, μπορεί πράγματι να είναι πολύ μεγάλη παγίδα για τον τρόπο που μπορεί να μιλάει με τον γείτονά του, με τον όποιον γείτονά του. Αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο είναι ότι η ιστορία πραγματικά μπορεί να μας δώσει πάρα πολλά μαθήματα ώστε να αποφύγουμε λάθη του παρελθόντος. Αυτό όμως εξαρτάται από τους πολιτικούς και τι περνάνε στον κόσμο. Εάν περνάνε ότι αυτός είναι αιώνιος εχθρός, εάν περνάει δηλαδή στην Ελλάδα ότι αυτοί που μιλάνε με τους Γερμανούς είναι Γερμανοτσολιάδες, αυτό χάσαμε. Και χάσαμε κι εμείς και χάσαν και αυτοί που κοροϊδεύουν. Εγώ είχα θα σας πω το εξής μάλλον. Ο παππούς μου έφυγε σε ηλικία 14 χρονών στη Γερμανία, μετανάστης, πριν από τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Πήγε στο Αμβούργο και εκεί δούλεψε, πλούτησε και έκανε ό,τι έκανε. Το πρώτο ταξίδι που πήγα στο εξωτερικό με την οικογένειά μου ήταν το 54-55, αν θυμάμαι καλά, και πήγαμε στο Αμβούργο που είχε παντρευτεί ο αδερφός του παππού μου με μια κυρία Γερμανίδα. Είχε πεθάνει αυτός και ήταν μόνη της αυτή, πεντάμονη. Αισθανόμουν να είμαι στο σπίτι μου. Δεν ήταν για μένα κάτι ξένο. Αυτό ήταν Γερμανίδα αυτή. Γερμανίδα, όχι αστεία. Λοιπόν, και αυτό ήταν μια πρώτη ένδειξη το ότι εμένα δεν μου είναι ξένη αυτή η γυναίκα που δεν καταλάβαινα και γερμανικά. Δεν μιλούσα γερμανικά εγώ, έτσι. Αλλά είδα τι υπήρχε μεταξύ τους. Το δεύτερο που μπορώ να πω είναι το ότι το 2010 η Μέρκελ τότε με τον Παπανδρέου κάνανε μια συμφωνία η οποία ήταν να αναπτύξουν την ελληνογερμανική συνέλευση, όπου ουσιαστικά μεταφέρανε σε επίπεδο δημάρχων συζητήσεις για την βελτίωση των σχέσεων. Μην ξεχνάμε ότι τότε είχε αρχίσει η ιστορία πόσο κακοί είναι οι Γερμανοί, που μας τρώνε τα λεφτά, που δεν μας δίνουν λεφτά, που ένα σωρό. Τότε το 2011 μόλις είχα εκλεγεί, ανέλαβα και εγώ υπέγραψα το πρώτο σύμφωνο συνεργασίας της Ελληνογερμανικής Συνέλευσης και ήμουνα και υπεύθυνος από τη μεριά της Ελλάδος. Η ιστορία δεν κακοφόρμησε, δεν περπάτησε όσο θέλαμε να περπατήσει για 1000 λόγους. Δεν είναι της ώρας να τους πω αυτούς τους λόγους. Αλλά εξακολουθώ και πιστεύω ότι αυτή η συμφωνία πρέπει να λειτουργήσει. Και μάλιστα ξέρω το ότι οι Γερμανοί για να αποκαταστήσουν, να βελτιώσουν γενικότερα τις σχέσεις τους με τον κόσμο, κάνουν ιδρύματα νεότητος. Έχει γίνει ιδρύμα νεότητος με τη Γαλλία, με την Πολωνία, επίκειται να γίνει και με την Ελλάδα. Και αυτό είναι πολύ καλό, διότι έτσι όταν κάθεσαι και συζητάς σαν άνθρωπος σε ένα τραπέζι, ξεδιαλύνονται και διάφορες ιστορίες που υπάρχουν. Θα σας πω και ένα τελευταίο για να τελειώνουμε.
Ήμουνα καλεσμένος πριν από 2-3 χρόνια στο Αμβούργο. Καλεσμένος της εφημερίδας Zeit, που κάνουν συγκεντρώσεις διαφόρων προσωπικότητων, και εγώ προσωπικότητα πια, για να πούνε διάφορα πράγματα. Και εγώ είπα το εξής, ότι εσείς οι Γερμανοί είστε υποχρεωμένοι, επειδή είστε αυτοί που είστε, να ηγηθείτε της Ευρώπης. Και εφόσον είστε υποχρεωμένοι να ηγηθείτε της Ευρώπης, πρέπει να βάλετε ένα πράγμα στο μυαλό σας. Πρέπει να γίνετε περισσότερο Ευρωπαίοι και να μην προσπαθήσετε να κάνετε περισσότερους Γερμανούς τους Ευρωπαίους. Αυτό είναι κατά κάποιο τρόπο ένα μάθημα από το παρελθόν. Δεν θα επιβάλλω εγώ την άποψή μου. Θα σε ακούσω, θα με ακούσεις και κάποια στιγμή αυτό θα πάει σιγά σιγά θα πάει να απορροφηθεί. Θέλει γενιές όμως αυτό το πράγμα. Δεν γίνεται γυρνάω το κουμπί και βράζει σούπα. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Και πλέον τους είπα και κάτι άλλο. Εάν δεν ξεκαθαρίσει, και πρέπει να ξεκαθαρίσει και από τη μεριά της Ελλάδος, κυρίως από τη μεριά της Ελλάδος, ότι τα λεφτά που έχουν δοθεί στην Ελλάδα δεν ήταν χάρισμα, ήταν δάνειο και κερδίσατε από αυτά τα λεφτά. Αυτό πρέπει να ξεκαθαριστεί, αλλά πρέπει να το κάνει η Ελλάδα. Δεν το κάνει η Γερμανία. Αυτά προς το παρόν. Κρατάω το τελευταίο μεταξύ όλων των άλλων που σημειώσατε, ακριβώς επειδή έχει γίνει πάρα πολύ μεγάλος λόγος για αυτά τα χρόνια και για αυτά τα λεφτά και εννοώ στην κοινή γνώμη, μεταξύ μας δηλαδή. Όλα αυτά, coach, μεταφέρονται στο γήπεδο. Βλέπετε δηλαδή να αποτυπώνονται διαφορετικές ή όχι αντίστοιχες ή όχι συμπεριφορές φιλάθλων είτε σε παιχνίδια μεταξύ των δύο χωρών, είτε εσείς αν βλέπετε κάποια χαρακτηριστικά διαφορετικά μεταξύ των δύο λαών υπό το πρίσμα του φιλάθλου όμως, αλλά και μεταξύ των παικτών. Δηλαδή και επαγγελματικά και το κοινό στο πώς συμπεριφέρεται. Παίζει ρόλο δηλαδή παραπάνω όταν παίζει η Ελλάδα με τη Γερμανία. Επηρεάζει, υπάρχει το ίδιο πάθος, υπάρχει η ίδια θέληση για νίκη, ο ίδιος ανταγωνισμός ή αλλάζει κάτι. First of all, I would like to mention another thing. I was very happy a few minutes ago when one man out of the audience, they told that they have lived, that they have studied in Germany, and that they felt very happy living there, being together with Germans, living in Germany, and right now it is the same for me here in Greece. I'm now, since 3 years, I'm working as a head coach of our national team, and I'm also very happy to be here, to live here, because all the people in Greece I've met, and I met a lot of people, they're very open-minded. They're nice, friendly, they are interested, they all are talking Greece. It's also very important for a foreigner like me. But on the other hand, I think the Germans are doing the same. Yeah? So all the people who are coming to Germany, of course they can feel like at home, because also the Germans are very friendly. And they are very open-minded. And because of this, even I'm a little bit older than our ambassador. But for, let's say, the Second World War, my father was the last days of the war. He has to go to the army, and he was for 14 days in the Netherlands until the English army came across. And so he has to go for nearly 1 year. He went to Great Britain, and near London he has to stay there. He came back 1 year later, and the things he told me later on was, this one was one of the best years in my life. The people in England, directly after the Second World War, and Germany lost this war, and it was a good idea to do this. It was so nice for him being in England, because the people of England
they were so friendly with him. Yeah? He said, I got much more food there than in Germany before. So I think we have nearly all the people in the world, they are nearly the same. We all like to be friendly. So, and we would like to have friendly people as well near us. And because of this, I think we are going to make history. History is the past, but what we are doing right now as people, how we are behaving, what we are going to do, this is what we have to do right now, and this is the best thing in politics we all, the audience, all of us can do, that we will be very open-minded and that we will stay as Europeans in this European community. For the footballers, sorry about this. Αυτό περιμένω. For my players, I would like to say, first of all, another thing as well. So, Oktoberfest, and some of the people out of the audience, they went to the Oktoberfest. A few years ago, let's say nearly 10 years ago, I was a coach in Germany for Eintracht Frankfurt. And one of my players, Yannis Amanatidis, a former also Greek national team player, but he was, I don't know if he was born in Germany, but he was grown up in Germany. So he opened a Greek restaurant. The name was The Greek, Der Grieche. And very special in this restaurant was, or is right now, 11 o'clock, no more food. They will clean the tables. And so on, all the people going to this restaurant, eating there, they are dancing on the tables. Even the people who are working there, they are singing and they are dancing. And it is so nice. It was the first time I have seen this 10 years ago. And these are the same things some of my players are telling me, especially the players who are playing abroad, out of Greece. They said to me, Coach, the thing I really miss in Italy or in Germany or in Portugal, wherever they are playing, going out with friends, eating, and then dancing. Bouzouka, this it is. This is what they are missing right now if they are playing somewhere abroad. And I think this is the same with Oktoberfest. Yeah? So it is just having one time in a year, you have time to enjoy. Yeah? And this is what the players are also doing if they are coming back. But now, sorry for your question, I think no. Of course, if you're playing against another team, it doesn't matter if it is a match of AEK against Olympiakos or of PAOK against Panathinaikos. You would like to win. They are rivals, yeah, on the pitch, but they are not enemies. Yeah. Now I have the players in my team. They are playing for all these big teams in Greece. Some of them, some players of PAOK, they are on loan in Atromitos, let's say, also two of my national team players. They are so close to each other when they are going to play together for the national team. And they are so proud of doing it. The biggest problem we all have is that nobody trusts in this. Nobody trusts in us. Nobody trusts in them. Yeah? Let's say 1 week ago we have had a match against Hungary here in Oaxaca in Athens, and we won this match 1-0. Quite difficult, but also the Hungarian team is not too bad. They went for the last European Championships, not our team, and so on. But we won the match. But after the match, all the questions out of the Greek press, for me and also for my players, they were just talking about how bad have you played this match. They were not happy
that we have won the match, they were more unhappy about this. Yeah? And this, I think this we have to change in sports as well. Yeah? We have to respect the opponent as well, that is also able to play football. And on the other hand, we have to feel as one, let's say, one team, all Greeks together. For the fans, I think they also, Greek is very special in this case. Yeah, I've seen a lot of matches in the stadium of PAOK, Tumba, in all the big stadiums here in Athens. And sometimes the match didn't start because of a very special event. Somebody is throwing something to the pitch, whatever. Yeah. And the big problem there in the stadium is it is not allowed for the fans of the opponent. Let's say PAOK is playing against Olympiacos. It is not allowed for the fans of Olympiacos to enter the stadium. So they're just fans of PAOK inside the stadium. And it's the same in all other big stadiums. But we have still problems in the stadium because of a lot of violence. So how to fix this, how to manage this is quite difficult to explain. I think first of all, and the one next thing I would like to mention, and then I will stop, sorry about this again. All over the world, there's only one expert, let's say, who is going to finish a match. This is a referee. If he sees some violence or whatever, or because of the weather, whatever, then he will decide we will not play anymore. Here in Greece, I've seen a lot of matches. One team goes inside, out of the pitch, and they will not come back. Yeah. Even the referee was standing on the pitch. Yeah. Normally, and this is a European rule or world rule, if he whistles and he will send them, then it is allowed to leave the pitch. Yeah, but here, the players, they decide we'll go out of the pitch. So sometimes it's also very difficult in the clubs. And one more thing, the league has to organize, together with the federation, they have to organize a league and they have to work together in this case. Yeah. So, but we have every year we have the same problems about referees and about when we are going to start and whatever. So we have to do much more there. Έχετε μετανιώσει ποτέ, έστω και μία στιγμή, που ήρθατε στην Ελλάδα? Προσωπικά, όπως ρώτησα τον πρέσβη πώς ένιωσε όταν του ανατέθη το πόστο εδώ στην γερμανική πρεσβεία στην Ελλάδα. Εσείς, coach, έχετε μετανιώσει? Έχετε πει αυτό που θα έλεγε αυθόρμητα ένας άνθρωπος, ότι καλά λένε για τους Έλληνες, να επιβεβαιώνεται, ή καλά λένε, θα μπορούσε να πει ένας Έλληνας για τους Γερμανούς, να επιβεβαιώνεται? Of course not. I'm still happy to be here, to be the coach of our team, and I'm still proud having this job and doing this for the Greeks and for my players as well. So there's not one moment that I'm not happy to stay. Even right now, it is not so easy, yeah, because we lost the last match as well, and so maybe we are losing this Nations League first place because the Finnish team is doing better than our team right now. But this it is. But on the other hand, this is just football. Yeah, we have to accept if somebody else is doing a little bit better, and even in the last match they did better. In 2 weeks we have another, good chance to do better. We are playing in Oaxaca against Finland, and if we will beat them 2-0, we are still on the way. Ευχαριστώ πάρα πολύ.
Προσπαθώντας να επανέλθω στο ζήτημα της συνεργασίας, εφόσον και οι δύο νωρίτερα, τόσο εσείς κύριε Πρέσβη, όσο εσείς κύριε Δήμαρχε, ουσιαστικά τοποθετηθήκατε στην ίδια προσέγγιση της ιστορίας, επανέρχομαι στο πού βρισκόμαστε σήμερα και στο τι σημαίνει και θα ήθελα να μας πείτε κι εσείς δύο λόγια. Είναι γνωστό, η είδηση έχει κυκλοφορήσει, μιλάω τώρα εντελώς δημοσιογραφικά και εγώ, ο καθένας από το μετερίζει του. Η είδηση και μόνο όταν κυκλοφόρησε για τη δημιουργία και την εκπόνηση σχεδιασμού και μελέτης για το Μουσείο του Ολοκαυτώματος έγινε πρώτη είδηση. Ο κόσμος άρχισε να ενδιαφέρεται. Αδιαμφισβήτητα ήταν μια ιστορική εξέλιξη και βεβαίως παρακολουθεί ο καθένας το που αυτή βρίσκεται. Τι σημαίνει όμως εν τέλει αυτό? Πέρα από την είδηση και πέρα από την πρώτη γραμμή της είδησης, με ό,τι αυτό και αν συνεπάγεται, τι σημαίνει και πώς προκύπτει, αν θέλετε, και αυτό το εγχείρημα το οποίο πρόκειται να υλοποιηθεί. Κοιτάξτε, όταν αναλάβαμε το Δήμο, εγώ είχα ένα κεντρικό σκεπτικό, ότι δεν μπορείς να χτίσεις το μέλλον σου εάν δεν ξέρεις το παρελθόν σου. Αυτό είναι, για μένα είναι βασική αρχή. Και ποιο είναι το παρελθόν της Θεσσαλονίκης? Εκτός αν εξαιρέσεις την περίοδο την ελληνική, συνέχεια έχουμε την ελληνιστική, έχουμε τη ρωμαϊκή, έχουμε τη βυζαντινή. Κάθε περίοδος είναι 300, 400, 500 χρόνια. Και μετά τη βυζαντινή περίοδο έχουμε την Οθωμανική περίοδο, δηλαδή από τις αρχές, από τα τέλη, τα μέσα του 15ου αιώνα, η Θεσσαλονίκη ήταν υπό Οθωμανική κυριαρχία. Τότε συνέβη και κάτι το οποίο χαρακτήρισε τη Θεσσαλονίκη για πάντα. Εξοριστήκαν οι Εβραίοι, οι Σεφαραδίτες Εβραίοι από την Ισπανία και έφτασαν στη Θεσσαλονίκη. Ένα πολύ μεγάλο μέρο έφτασε στη Θεσσαλονίκη. Η Θεσσαλονίκη έφτασε κάποια στιγμή να είναι το 50% του πληθυσμού της να είναι Εβραίοι. Είχε και ένα 30% περίπου που ήταν Οθωμανοί γενικώς και ήταν και οι Έλληνες οι οποίοι ήταν άλλο ένα 20-25%. Αυτά είναι χοντρά νούμερα. Και βέβαια υπήρχαν και Σλάβοι, γιατί οι Σλάβοι κατέβηκαν μετά το 600. Υπήρχαν Σλάβοι, υπήρχαν Αρμένοι, υπήρχαν ήταν πάρα πολύ Αυστριακοί, γιατί είχαμε την Αυστρο-Ουγγαρία τότε κλπ. Λοιπόν, και έτσι προέκυψε η ιδέα του να κάνουμε το Μουσείο του Ολοκαυτώματος για δύο λόγους. Ο πρώτος λόγος ήταν ένας φόρος τιμής στους Θεσσαλονικιούς Εβραίους, οι οποίοι, διότι οι Εβραίοι είναι θρησκεία, δεν είναι εθνότητα. Έτσι. Λοιπόν, ένα ήταν η υποχρέωση να τιμήσουμε αυτούς που χαθήκανε. Η Θεσσαλονίκη είναι δεύτερη μετά τη Βαρσοβία αναλογικά σε απώλειες πληθυσμού. Έχασε το 95% της εβραϊκής κοινότητας της. Αυτό στην ουσία δεν ήταν μόνο ότι χαθήκανε 55.000 ψυχές. Άλλαξε την ταυτότητα της πόλης. Και αυτό ήταν το βασικό. Λοιπόν, αποφασίσαμε να κάνουμε το Μουσείο του Ολοκαυτώματος. Αυτό έχω να δώσω όσο πιο μεγάλες ευχαριστίες μπορώ. Ένα, το γερμανικό κράτος, το οποίο έδωσε τα μισά του προϋπολογισμού, που είναι γύρω στα 20-25 εκατομμύρια και θα να χτίζεται του χρόνου, μέσα στο 19, αρχές του 19, και φυσικά το Ίδρυμα Νιάρχος, το οποίο και αυτό δίνει εξίσου την ίδια ποσό χρημάτων και βεβαίως είναι πάντοτε και μόνιμα δίπλα μας. Αυτό είναι πολύ μεγάλη ιστορία. Ο στόχος τώρα του Μουσείου του Ολοκαυτώματος δεν είναι να πάμε να κάνουμε ακόμα ένα μουσείο για το Ολοκαύτωμα, έχει ένα σωρό μουσεία του Ολοκαυτώματος σε όλο τον κόσμο. Είναι το Μουσείο του Ολοκαυτώματος και των Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων. Και είναι ένα μουσείο της πόλης που εξιστορεί και περιγράφει τη σημασία της παρουσίας της εβραϊκής κοινότητας στην πόλη, την παρουσία την ανάγκη για ανεκτικότητα, την ανάγκη για αναγνώριση της διαφορετικότητας, έτσι ώστε κάποια στιγμή να κάνουμε ένα βήμα μπροστά. Να φύγουμε από τον ρατσισμό. Η Ελλάδα φημίζεται για τον ρατσισμό της. Να φύγουμε από τον ρατσισμό, να φύγουμε από αυτό όλα τα μαύρα στοιχεία που μας κατατρέχουν συνέχεια.
Και έτσι προέκυψε το μουσείο. Αυτό αντίστοιχα, κύριε Πρέσβη, τι ακριβώς σημαίνει από την πλευρά της γερμανικής κυβέρνησης? Τι σημαίνει με βάση την γνωστή ιστορία και με βάση όλη αυτή την εξέλιξη που περιέγραψε μόλις τώρα ο Δήμαρχος Θεσσαλονίκης? As the Holocaust against the Jewish community of Thessaloniki certainly is one of the tremendous tragedies of the Second World War. It was, from all we know now, one of the most flourishing and creative and open and tolerant Jewish communities in Europe as a whole. So it is an unspeakable crime, and it is an awful loss for all of us today. So we cannot make history undone, but at least we can remember and give the victims a name again, take them out of these numbers, 4 million, 5 million, 50,000, and make them individuals again. Individuals with their own culture, with their own life, the fun, the sorrow, the daily life they had, how they impressed upon what Thessaloniki was then. And this, the way I think we both see this museum, will be the purpose to mourn, yes, but not only to mourn, but also to celebrate the beauty of this community and to remember them in their splendor, and not to remember them as victims, because they were human beings who had a tremendous, rich heritage and impact. And if we manage to do this together, I think it is little compared to what has happened, but it is what can be done today. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να υπενθυμίσω σε αυτό το σημείο ότι μπορείτε να μας στέλνετε τα μηνύματά σας. Η συζήτηση μπορεί να γίνει ακόμα πιο πολύ βαθιά και να κάτσουμε εδώ πέρα μέχρι αύριο το πρωί. Θα ανοιχτώσει σε λίγο και θα αρχίσουν να φαίνονται και τα αστέρια. Και για αυτό το Νοέμβριο εμείς θα μιλήσουμε και για τα αστέρια. Θα τα πούμε σε λίγο όλα αυτά, γιατί το θέμα μας θα είναι η αστρονομία. Αλλά θέλω να υπενθυμίσω τους τρόπους επικοινωνίας για όσους μας παρακολουθείτε διαδικτυακά μέσω του snf.org /live. snf.org /questions είναι η διεύθυνση όπου μπορείτε να γράφετε τα μηνύματά σας, είτε τα ερωτήματα που θέλετε να θέσετε σε κάποιον από τους ομιλητές μας, είτε αν θέλετε να τοποθετηθείτε, και φυσικά όλοι όσοι βρίσκεστε εδώ μαζί μας, περιμένουμε τις δικές σας τοποθετήσεις και τις δικές σας ερωτήσεις. Δεν μπορώ να διανοηθώ ότι δεν έχει κανένας καμία ερώτηση να κάνει σε κανέναν από τους προσκεκλημένους μας που βρίσκονται σήμερα εδώ. Είναι πολύ κομβικές θεσμικά ούτως ή άλλως οι θέσεις και των τριών ομιλητών και όπως βλέπετε είναι διατεθειμένοι να απαντήσουν και να συνομιλήσουν σε όλο το εύρος και σε όλο το πεδίο που μπορεί κανείς να θέλει να ρωτήσει ή να τοποθετηθεί, και άπτεται φυσικά των ελληνογερμανικών σχέσεων. Βλέπω έναν κύριο εδώ, αν μπορούμε να δώσουμε το μικρόφωνο παρακαλώ πολύ. Σας ακούμε. Δουλεύει, ναι. Ναι. Έχω υπάρξει 2 φορές στο Oktoberfest στο Μόναχο. Για μένα η βασική λέξη είναι η λέξη συνύπαρξη. Στο Oktoberfest συνυπάρχουν όλοι. Πλούσιος, φτωχός, διάσημος και άσημος. Και γι' αυτό ίσως και η διασκέδαση είναι πολύ καλή, γιατί κανείς δεν εμφανίζει κάτι διαφορετικό. Αυτό που θα ήθελα να πω είναι τι κινήσεις κάνει αντίστοιχα ο Δήμος, όχι μόνο Θεσσαλονίκης ή η Πρεσβεία, αυτή τη λέξη συνύπαρξη να την περάσει στα παιδιά μας, στο μορφωτικό επίπεδο.
διοργανώνεται κάτι, κάποια παιδιά να μεταβούν στη Γερμανία, να δουν τέτοιου τύπου εκδηλώσεις ή κάποια παιδιά, κάποιες κινήσεις συνύπαρξης μεταξύ πανεπιστημίων, σχολικών ιδρυμάτων κλπ. Αυτό. Σας ευχαριστούμε πολύ. Μπορούν, νομίζω, κύριε Δήμαρχε, να απαντήσετε και ο κύριος Πρίσβης ενδεχομένως να έχετε εικόνα και από ελληνικά σχολεία αντίστοιχα, αλλά πρωτίστως, κύριε Μπουτάρη. Κοιτάξτε, ένας από τους στόχους της ελληνογερμανικής συνεργασίας ήταν αυτός. Να γίνονται ανταλλαγές σε επίπεδο σχολείων, όχι να πάμε μια εβδομάδα εκδρομούλα, ας πούμε, και να γυρίσουμε παρέα, να πάνε και να μείνουν σε σπίτια. Αυτή είναι η κανονική, ήταν ο κανονικός στόχος. Μέσα σε σπίτια, πηγαίναν και στο σχολείο, πηγαίναν και εκδρομές με τα άλλα τα Ελληνάκια με τα Γερμανάκια που ήταν εκεί. Όλων των ηλικιών. Δεν έγινε σε επίπεδο, σε μέγεθος μάλλον που το θέλαμε. Δεν προχώρησε πολύ, γιατί αντιλαμβάνεστε ότι όλα αυτά θέλουν και κάποια λεφτά για να γίνουν. Και όπως πιθανόν να ξέρετε, η Ελλάδα είναι πατηρημένη χώρα. Λοιπόν, από την ώρα που δεν μπορούσαμε να το κάνουμε εύκολα, δεν είχαμε και κονδύλια από την Ελληνογερμανική και έτσι δεν πολύ περπάτησε. Έχουμε όμως συνεργασία και σε επίπεδο πανεπιστημίων. Κυρίως σε ερευνητικά προγράμματα υπάρχουν τέτοιες συνεργασίες. Τώρα, πάντα υπάρχουν τρόποι που να περάσουν στα παιδιά. Ας πούμε, θα σας πω ένα παράδειγμα. Διάβαζα μάλιστα προχθές στην εφημερίδα, μια εφημερίδα, ένας από τους τρόπους που προτείνεται να έρθουν πιο κοντά οι δύο λαοί. Τα βιβλία. Να μεταφράζονται, να επιδοτούνται μάλλον οι μεταφράσεις επιλεγμένων βιβλίων από τα ελληνικά στα γερμανικά. Διότι μην ξεχνάμε ότι τα ελληνικά καταρχήν δεν μιλιώνται παρά μόνο στην Ελλάδα. Και για να περάσει η λογοτεχνία, να περάσουν αυτά τα στοιχεία στο Γερμανό και να αντιληφθεί ο Γερμανός στον Έλληνα, πρέπει κάπου να στηριχθεί. Και ο μόνος τρόπος είναι η επιδότηση. Διότι αν δεν πουλήσει βιβλία το μεταφρασμένο το ελληνικό το βιβλίο, αν δεν πουλήσει βιβλία δεν γίνεται τίποτα. Γι' αυτό προτείνεται ένα είδος επιδότησης, ας πούμε, από τα εθνικά κέντρα βιβλίου κλπ. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Δήμαρχε. Κύριε Πρέσβη, αν έχετε εικόνα αναφορικά σε μορφωτικό επίπεδο πια οι επισκέψεις και μπορείτε να μας δώσετε, αν θέλετε, και από την πλευρά της Γερμανίας, αν θα βοηθούσε, δηλαδή επισκέψεις σχολείων, γερμανικών σχολείων, από τη Γερμανία, όχι γερμανικών σχολείων στην Ελλάδα, αν επισκέπτονται την Ελλάδα ως μαθητές, επιμορφωτικά, αντίστοιχα όπως ακούσαμε και τον κύριο νωρίτερα και τον Δήμαρχο που απάντησε. Είναι σημαντικό μέσω της παιδείας, μέσω της μάθησης και μέσω της συνεργασίας και της συνύπαρξης από την ηλικία του σχολείου και με την καθοδήγηση των δασκάλων η συνεργασία των δύο λαών. There is a student exchange. There should be more. And that's why I am very happy that during the state visit of our president to Greece last week, we were able to conclude the negotiations on a Greek-German youth office. This is going to be an independent institution in which Greek and Germans are equally represented, to which both governments will give funds. We will be giving 3 million euros a year, and Greek will also be contributing in this amount. And together we will organize youth exchange. Students, school pupils, but also young people who are doing an apprenticeship, because we don't want this to be an elite thing with only academic staff, but also people who are doing an apprenticeship, who are in practical work. So with this Greek-German youth office, we will be able to really boost the exchange between our two countries. This is only the third office of such nature we have. The first one was established in the 50s between France and Germany, between de Gaulle and Adenauer. And since then, more than 8 million French and German youth
have visited the other. So you see the enormous potential of this youth office, and I think for municipalities like the one in Thessaloniki, who have many ideas, who are very willing and very creative, this will give them the necessary funds. All the sports clubs will be able to say, we have a city twinning with Cologne, we want to have a youth exchange between the football clubs, other sports. All this will be possible, and that's why I think this is going to be a very, very important instrument in our bilateral relations. And now I spoke a lot about youth, but I can also tell you about a program we have between our ministries of research, where we have 20 teams of young Greek and German researchers who together had to apply for research projects, and together our governments are helping them bring them to fruition and bring them into the economy. I could speak about our doctors who are working together to fight cancer, that we are going to together establish a comprehensive cancer center here in Athens. We have one like that in Heidelberg, and the clue of this is to bring together the doctors and the researchers. And only by having them working together, you can increase the life expectancy of a cancer patient by 20 years, just by having them working together, and this is what we're going to do together here in Athens too. So these are just 3 examples. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Πρέσβη. Ακούγοντας την τοποθέτησή σας και απαντώντας βεβαίως στο κομμάτι της εκπαίδευσης, και βλέπουμε εδώ πέρα πώς δημιουργείται έτσι ούτως ή άλλως, όπως είναι μια πολύ μεγάλη ομπρέλα κάτω από την εκπαίδευση και μέσω της επιμόρφωσης να υπάρξουν συνεργασίες, συνέργειες και εξέλιξη, εφόσον μεσολαβεί η γνώση σε όλα τα πεδία. Ωστόσο, έχουμε δεχθεί και κάποια μηνύματα τα οποία αναφέρονται στην πολιτισμική, αν θέλετε, κατάσταση και εικόνα των 2 χωρών. Πριν έρθω στο μήνυμα που μας έχει έρθει από φίλο ή φίλη, αναφερθήκατε μεταξύ άλλων και στο πρόγραμμα που αφορά στην υγεία. Το μυαλό μου λοιπόν παράλληλα έτρεξε και σε ένα άλλο πεδίο, εντελώς διαφορετικό, αλλά έχει να κάνει με τους Έλληνες γιατρούς που βρίσκονται στη Γερμανία, που μεταναστεύουν στη Γερμανία. Ούτως ή άλλως, παραδοσιακά, οι Έλληνες, ένα πολύ μεγάλο ποσοστό Ελλήνων μετανάστευσε και το πρώτο μεγάλο κύμα έχει καταγραφεί ιστορικά στη Γερμανία. Τα τελευταία χρόνια ζούμε το δεύτερο μεγαλύτερο κύμα μετανάστευσης Ελλήνων επίσης προς τη Γερμανία, ειδικά προς τις επιστήμες και ειδικά προς την ιατρική. Ξέρουμε ότι ανοίγουν θέσεις για Έλληνες γιατρούς σε νοσοκομεία. Εδώ πέρα, πριν ζητήσω το σχόλιο σας, γιατί εδώ μιλάμε και για μία, αν θέλετε, ανταλλαγή πολιτισμικών στοιχείων, η οποία είναι αναπόφευκτη, άρα δημιουργεί ένα δικό της έτσι, DNA, γιατί φέρνει καινούργια και μεταφέρει καινούργια στοιχεία. Θέλω, κύριε Δήμαρχε, και τη δική σας τοποθέτηση, καθώς η Θεσσαλονίκη είναι μία πόλη που, αν η Αθήνα πονάει μία φορά, η Θεσσαλονίκη πονάει διπλά. Θέλω να πω ότι φεύγουν νέοι επιστήμονες, είναι το γνωστό, τέλος πάντων, brain drain, που έφτασε πια, μάλιστα, πολλοί κόσμος να λέει ότι έχει πολυσυζητηθεί κιόλας στη δημόσια συζήτηση, ακριβώς επειδή το ακούσαμε, το συζητήσαμε, το επαναφέραμε, είτε μας έχει, αν θέλετε, μπουκώσει ως θέμα, δεν σημαίνει ότι έχει σταματήσει, εξακολουθεί και υπάρχει. Φεύγει κόσμος, φεύγει πολύς νέος κόσμος. Κοιτάξτε, το ότι φεύγει κόσμος δεν είναι πρώτη φορά που συμβαίνει. Αρχές του 20ου αιώνα τα μεγάλα κύματα φύγανε Αυστραλία, Καναδά, Αμερική κλπ. Μετά μην ξεχνάτε και τις ανταλλαγές στον πληθυσμό που γίνανε με τη Μικρασία. Το επόμενο πολύ μεγάλο κύμα φύγης ήταν αρχές της δεκαετίας του 60. Φύγαν πάρα πολλοί νέοι, φύγανε κυρίως στη Γερμανία και φυσικά και στον Καναδά. Αυτό που θέλω να σας πω όμως είναι το εξής. Τι πολιτική έχουμε για να κρατήσουμε τους νέους στην Ελλάδα?
Θα σας πω ένα παράδειγμα. Εμείς κάναμε ένα δημοτικό ιατρείο, το οποίο είναι το πρώτο στάδιο, κάποιος το πονάει η κοιλιά, κάπου πρέπει να πάει. Δεν θα πάει στο νοσοκομείο να πασχαλεί στο νοσοκομείο, θα πάει στο δημοτικό ιατρείο. Είναι σαν τα αγροτικά ιατρεία περίπου. Είχαμε 25 γιατρούς, το οποίο λίγη η σύμβαση, και τώρα θέλω να ανανεώσουμε τις συμβάσεις αυτές ή να πάρουμε καινούριους. Από τους 25 που ζητήσαμε, στην αρχή μας είπαν θα πάρετε 19. Μετά μας είπαν θα πάρουμε 5. Δηλαδή, δημοτικό ιατρείο με 5 γιατρούς, καλύτερα ας μην είναι. Αντιλαμβάνεστε ότι είναι θέμα καθαρά πολιτικής του κράτους, του όποιου κράτους, πώς θα κρατήσει αυτούς που έχει ανάγκη. Διότι μην ξεχνάμε το ότι έχουμε και πληθώρα επαγγελμάτων τα οποία δεν χωράνε άλλο. Τι θα κάνουν αυτοί? Μπορεί ένας γιατρός να κάνει και μια άλλη δουλειά. Προκειμένου να βγάλει το ψωμί του θα την κάνει και χαμάλης θα γίνει προκειμένου να ζήσει. Έτσι. Αλλά δεν υπάρχει πολιτική. Ο κόσμος νομίζει ότι όταν πας στο πανεπιστήμιο, μετά υποχρεωτικά θα βρεις δουλειά. Δεν είναι έτσι. Δεν είναι καθόλου έτσι. Όταν δεν υπάρχει σύνδεση των πανεπιστημίων με τους κλάδους τους επαγγελματικούς και να ορίζουν, να λένε οι κλάδοι, εγώ φέτος θέλω 100 μηχανικούς, ας πούμε. Θα βγουν 100 μηχανικοί, αν βγουν 400. Δεν πρόκειται να δουλέψουν ποτέ αυτοί. Υπάρχει δηλαδή αυτά τα φράγματα μεταξύ επαγγελμάτων και πανεπιστημίων. Και μην ξεχνάμε ότι τα πανεπιστήμια έχουν διπλό σκοπό. Είναι και εκπαιδευτικά κέντρα, αλλά είναι και κέντρα επιστήμης, είναι ερευνητικά κέντρα. Πού είναι η έρευνα στην Ελλάδα? Αν δείτε τα στατιστικά στοιχεία, θα σας πιάσω τα κλάματα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κύριε Πρέσβη, θα ήθελα τη δική σας τοποθέτηση, κυρίως σε ό,τι έχει να κάνει με τη μεταφορά πολιτισμικών στοιχείων μέσω των μεταναστευτικών ρευμάτων του ελληνικού στοιχείου προς τη Γερμανία, προσθέτοντας ένα ερώτημα που μας έχει έρθει διαδικτυακά και λέει ο φίλος ή η φίλη ότι η Γερμανία διαχρονικά φαίνεται να έχει το στίγμα του κατακτητή. Παλαιότερα ήταν στρατιωτικό, σήμερα είναι οικονομικό. Στο πολιτισμικό κομμάτι, όπου είναι μια χώρα εν δυνάμει πανίσχυρη, γιατί συμπεριφέρεται με φόβο? Γιατί δηλαδή δεν ενισχύει την γερμανομάθεια, το να μαθαίνει δηλαδή, και τον πολιτισμό με μεγαλειώδη τρόπο, όπως οι Γάλλοι κάνουν με τη δική τους χώρα? Maybe I should answer in French now. No, I don't think we are acting in fear, but I think it is quite natural that since geographically we are the biggest country in Europe, other countries are watching us more carefully maybe. And if a German minister says something, very quickly you can read in newspapers around Europe, the Germans are trying to impose their will. If it's the finance minister of Luxembourg who says exactly the same thing, probably we will not have these headlines. So I think it's a good idea for us Germans to behave a little bit more carefully and maybe to think twice because we speak. But that does not mean that we are fearful. Here in Greece, German as a second foreign language was introduced into your public schools not so long ago, something like 10 years. And today, and French has been introduced many, many decades ago, and today there are around about the same number of school students learning as a second language German as they are learning French. There are some problems we have now. We're in discussions with your Ministry of Education, but first of all we have to say we've made a tremendous jump ahead, and the Goethe Institute, which we have in Thessaloniki and in Athens. The Goethe Institute in Athens, if you look at it by numbers of
people learning German is the biggest in the world. So I don't think that there is a shortage of opportunities. And I think this will also be one of the catalysts. And maybe just one remark, if you allow, concerning the story of brain drain. We are happy about every young Greek woman or man who comes to Germany, but it is better, obviously, if they can stay here and if they can contribute to the Greek society, to the Greek economy. And that's why, for example, this comprehensive cancer center is something which is aiming at doing just that all the brilliant doctors you have, that they have #1 research facilities here, and that they don't have to go to New York or to Heidelberg, but they can be in Athens and have the same level of research as they would find abroad. That's what we're trying to do, for example, in these projects. Ευχαριστούμε πολύ. Πάντως, έχετε διαπιστώσει, coach, ότι στον αθλητισμό δεν έχουμε τουλάχιστον από όσα ξέρω εγώ, δεν φημίζομαι για τις γνώσεις μου τις αγωνιστικές. Σας το είχα ξεκαθαρίσει αυτό και όταν συνεννοούμασταν για τη σημερινή μας συνάντηση. Αλλά σε ό,τι αφορά στις σχέσεις μας, στη συνεργασία μας, όταν δηλαδή είναι να συνεργαστούμε αθλητικά, το προσδιορίζω, γιατί ποικίλουν οι γνώμες, αλλά όταν είναι να συνεργαστούμε αθλητικά, η Ελλάδα και η Γερμανία, όχι όταν παίζουμε σε ένα παιχνίδι αντίπαλοι, όταν είναι, ξαναλέω για τρίτη φορά, να συνεργαστούμε, τουλάχιστον εδώ, στο ελληνικό κοινό, το κοινό αίσθημα που υπάρχει, ειδικά για τις στιγμές που ζήσαμε το 2004, έχει αποτελέσει ένα σημείο αναφοράς. Δηλαδή, ακόμα και αν δεν είναι κάποιος ποδοσφαιρόφιλος, το έχει ως σημείο αναφοράς και αναφέρεται σε εκείνη την περίοδο ως μία περίοδο που ναι βρε αδερφέ, μπορέσαμε και ευχαριστηθήκαμε μετά από μία προσπάθεια που έδωσε η εθνική μας, έδωσαν οι ποδοσφαιριστές της εθνικής μαζί με τον τότε προπονητή τους. Ναι, μέσα στις όποιες συνθήκες που εκείνοι έζησαν, αλλά ήταν σαν να ζήσαμε και εμείς, και ενώ εμείς μπορεί να έχουμε ζήσει άλλες συνθήκες, αλλά η δυσκολία, αν θέλετε, παραλληλίστηκε του ενός και του άλλου και η νίκη, εν τέλει, για τον καθένα μας έγινε προσωπική, με αποτέλεσμα εκείνο το βράδυ της νίκης, είτε έβλεπε κάποιος τον αγώνα, είτε ήταν ποδοσφαιρόφιλος είτε όχι, να βγει στο δρόμο και να πανηγυρίσει. Είτε για τον αγώνα, είτε για έναν δικό του λόγο. Αυτό είναι συγκινητικό, αν μη τι άλλο. Yes, of course it was. Yeah, you have enjoyed very much. The Germans enjoyed 4 years ago the World Cup in Brazil. They won the World Cup in Brazil. And they lost now in Russia the first matches, and they were out after just a few games. So sometimes you are happy and proud, and sometimes you are quite unhappy, and all the time you are thinking about what have we to do to be back in this position. Yeah. First of all, we have to educate our players. We have to educate them better. We have to educate them on the same level, let's say, like the French players will educate it right now, or the players from Belgium. So we have to look what are the others are going to do right now. How do they practice? How many times in the week are the young players going to have training in France or in Belgium or in Germany? And how is the cooperation between the clubs and the schools and so on? So there's a lot of things we have to do. But I think, first of all, you have to have a lot of money to educate them better. And if you don't have too much money, it is just up to the talent of one player to grow up and to educate maybe yourself. Yeah, and it is not up to the federation or up to the clubs. On the other hand, we have to have a look, let's say, to Germany. We have right now 50 young players between
16 and 19 playing in German Bundesliga. Yeah? Greeks of second or third generation in Germany. So we have to have a look at them as well. Yeah? Because they are educated on the same level, let's say, like the German players. Yeah? And they are able to adapt everything. Yeah? This is the same in sports, but it is the same in school. We have in Germany around 400,000 people from Greece. It is the fourth biggest community from abroad. So just the Turkish, Polish, and Italian are more. But the only ones are the Greeks, who are right now in school education on the same level like the Germans. Yeah? So we have going to the university, it's the same level of Greeks, German Greeks and Germans are going to university. So we are able to do this with Greeks, but we have to continue this. Thank you. Περιμένουμε τις ερωτήσεις σας και τις τοποθετήσεις σας. Εδώ παρακαλώ πολύ στην πρώτη σειρά, όταν μπορεί να έρθει το μικρόφωνο στον κύριο. Εγώ να πω μέχρι να σας ακούσουμε ότι νύχτωσε πια. Δεν τα είδαμε τα αστέρια, όπως ήλπιζα βέβαια. Εντάξει, δεν έχει νύχτωση τελείως. Αλλά κύριε Δήμαρχε, από Ομίχλη και Συννεφιά κάτι ξέρετε καλύτερα στη Θεσσαλονίκη. Νομίζω δεν θα βγάλει αστέρια απόψε. Πώς βλέπετε τον ουρανό? Εγώ μια χαρά το βλέπω. Μια χαρά. Μπορεί και να βγάλει. Εντάξει, αστροφυσικός δεν είμαι. Με τη Θεσσαλονίκη σχέσεις έχω. Αστροφυσικός δεν είμαι. Αλλά τον επόμενο μήνα θα συζητήσουμε για τα αστέρια. Σας προσκαλούμε κιόλας και όλους σας προσκαλούμε, αν θέλετε, να συζητήσουμε για την αστρονομία. Να ακούσουμε για την αστρονομία στους διαλόγους. Ναι. Να ακούσουμε. Θα συζητήσουν όσοι ξέρουν, θα ακούσουμε όλοι οι υπόλοιποι. Γιατί τον επόμενο μήνα κλείνουμε και επίσημα ένα χρόνο. Κλείνει ένα χρόνο η πρωτοβουλία των διαλόγων. Αυτή η μηνιαία συνάντηση που έχουμε. Μια πρωτοβουλία του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος, που κάθε μήνα αναπτύσσουμε, όπως πολύ καλά γνωρίζετε, διάφορες θεματικές, με προσκεκλημένους ομιλητές, με σκοπό, όπως λέγαμε και στην αρχή, να διεξαχθεί συζήτηση και να ακουστούν και να διατυπωθούν γνώμες. Τονίζω και το επαναλαμβάνω εσκεμμένα που δεν συμφωνούν απαραίτητα, γιατί πρέπει να σταματήσουμε να έχουμε αλλεργία με τη διαφωνία. Και επειδή έτσι κάναμε τα πρώτα μας βήματα ως διάλογοι το πρώτο έτος και σιγά σιγά γινόμαστε ενός, λέμε να αρχίσουμε να δοκιμάζουμε, να προσεγγίζουμε πέρα από διάφορες θεματικές και μια πολύ μεγάλη ποικιλία που ξέρετε πολύ καλά ότι αγγίζουμε και εναλλασσόμαστε και εναλλάσσουμε και εμείς και εκείνοι. Λέμε να αρχίσουμε να προσεγγίζουμε και τους ομιλητές, αντί δηλαδή να έρχονται εκείνοι σε εμάς. Τώρα εσείς ήρθατε. Θα μπορούσαμε να έχουμε έρθει στη Θεσσαλονίκη. Θα μπορούσαμε να έχουμε πάει στη Γερμανία. Δεν θα ήταν συζητήσεις στην Ελλάδα. Οπότε καλύτερα να έχουμε πάει όλοι μαζί στη Θεσσαλονίκη. Ναι, σωστά. Όμως τον άλλο μήνα που δεν θα έχουμε τέτοια θέματα που είναι και ευαίσθητα να λύσουμε, θα πάμε μέχρι το πλανητάριο για να συζητήσουμε από εκεί. Είναι ο φυσικός χώρος. Δηλαδή, δεν έχει αστέρια καταρχάς εκείνη τη βραδιά. Θα έχει σίγουρα ο μοναδικός θόλος της αίθουσας στο πλανητάριο. Μαζί βεβαίως με εξαιρετικούς ομιλητές που θα είναι μαζί μας. Θα είναι η Φιώρη Αναστασία Μεταλλινού, αστροφυσικός του Εθνικού Αστεροσκοπείου Αθηνών, η οποία μάλιστα είναι και καλλιτέχνης. Είναι μονοδός. Και ταυτόχρονα είναι και επιστήμονας και καλλιτέχνης και κάνει και το εξής μαγικό. Κάνει βραδιές όπου τραγουδά για τα αστέρια στο αστεροσκοπείο. Δηλαδή, μιλάμε τώρα για πολύ ωραία πράγματα, να ξαναέρθετε τον Νοέμβριο. Κύριε Δήμαρχε, σας βλέπω έτοιμο να έρθετε τον Νοέμβριο. Επίσης, θα είναι μαζί μας ο Ξενοφών Μουσάς, γιατί ο μηχανισμός των αντικειθήρων ήταν ένα σημείο αναφοράς στην ιστορία και την επιστήμη παγκοσμίως. Οπότε θα είναι μαζί μας ο καθηγητής φυσικής διαστήματος του Πανεπιστημίου Αθηνών, ο Δόκτωρ Μουσάς, και επικεφαλής βεβαίως της μελέτης του μηχανισμού των αντικειθήρων. Θα είναι ο Θεσσαλονικιός Κωνσταντίνος Εμμανουηλίδης, αστροφυσικός, αστρονόμος ερασιτέχνης για την ακρίβεια, επί 18 παρακαλώ χρόνια, κυνηγός Σούπερνόβα.
Πολλά υποσχόμενος τίτλος καταρχάς. Αλλά επειδή έχει πάρα πολύ δουλειά και έργο εντυπωσιακό και εμπειρία να μοιραστεί μαζί μας, θα έρθει και εκείνος από τη Θεσσαλονίκη και θα είναι μαζί μας. Όπως επίσης θα έρθουν και από την Κρήτη, Βασιλική Παυλίδου και ο Κωνσταντίνος Στάσης. Ο κύριος Στάσης είναι συντονιστής του προγράμματος Polar Area Stellar Imagine in Polarization High στο τμήμα Φυσικής του Πανεπιστημίου Κρήτης και η κυρία Παυλίδου αντίστοιχα αναπληρώτρια καθηγήτρια στο ίδιο πρόγραμμα και στο ίδιο τμήμα, στο τμήμα Φυσικής του Πανεπιστημίου Κρήτης. Οπότε περιμένετε τις επόμενες ημέρες. 3η 27 Νοεμβρίου είναι το ραντεβού μας στο Πλανητάριο. Να ενημερωθείτε και με αναλυτικότερες πληροφορίες για τους διαλόγους μας, τους 12ους στον αριθμό, να γιορτάσουμε με αυτόν τον τρόπο τον πρώτο μας χρόνο. Σας ακούμε. Ευχαριστώ. Βασικά είναι πολύ ευχάριστο που μαζευόμαστε όλοι εδώ και τα λέμε και νομίζω ότι ο γερμανικός και ο ελληνικός λαός δεν έχουν κάτι να χωρίζουν. Οι πολιτικές είναι κατά καιρούς, από τον πόλεμο και μετά τουλάχιστον, που μας διαφοροποιούν. Καταρχήν θα ήθελα να πω, νομίζω η γνώμη μου στον κύριο Δήμαρχο, ότι αν άκουσα καλά είπε ότι η Ελλάδα φημίζεται για το ρατσισμό της ή όχι. Είπατε κάτι τέτοιο? Λοιπόν, εγώ διαφωνώ, γιατί οι Έλληνες, ενώ έχουν υποστεί πολλά, τα πάνδυνα, εδώ και πολλά χρόνια, συν την εισρωή των λαθρομεταναστών κλπ, χωρίς φραγμό να το πω έτσι, δεν νομίζω ότι είμαστε αριστερές. Αν μια ομάδα η οποία ακραίων οφείλει την ύπαρξή της σε κακές πολιτικές, είναι επιθετικοί, δεν δίνουν στίγμα. Εμείς δεν είμαστε έτσι. Κάθε άλλο. Και αν έρθετε εδώ στον Νιάρχος που γίνονται εκδηλώσεις με καλλιτέχνες διαφόρων εθνοτήτων, έρχονται όλοι οι πάντες και τους καταχειροκροτούν. Δεν νομίζω κάτι τέτοιο. Λοιπόν, θα ήθελα να πω καταρχήν την ιστορία που είπαμε, ότι η ιστορία ναι, δεν την αλλάζουμε, αλλά μας διδάσκει. Ναι, συμφωνώ. Και καλά είναι και τα μουσεία για το ολοκαύτωμα κλπ. Το οποίο είναι ένα πλέον καθιερωμένο συμβάν, το οποίο δεν το απαρνείται κανένας. Αλλά με την ίδια ευαισθησία θα ήθελα η γερμανική κυβέρνηση και η Ευρωπαϊκή Ένωση να δει και το θέμα της Τουρκίας που διακατέχει παράνομα την Κύπρο εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Ούτε καν τους νεκρούς δεν δίνουν πίσω του πολέμου και αυτή τη στιγμή η Τουρκία είναι στο τραπέζι των συνομιλιών και επιπλέον κάνει και πολιτική αυθαίρετη τόσο με τα πετρέλαια, τόσο με εμάς κλπ. Οπότε θα ήθελα μια διαφορετική αντιμετώπιση. Και τέλος μια ερώτηση και στον κύριο Δήμαρχο και στον κύριο Πρέσβη. Ξέρετε τώρα είμαστε σε ένα σημείο που υποτίθεται είμαστε υποεπιτροπή, αν δεν είμαστε, τέλος μνημονίου κλπ. Αλλά υπάρχει η πολιτική των ελλημάτων, δηλαδή που η Ιταλία και αυτή αντιδρά. Εσείς σαν άτομα, τι θα λέγατε στη γερμανική και στην ελληνική κυβέρνηση επί του προκειμένου? Πώς πρέπει από εδώ και μπρος να προχωρήσουμε? Γιατί αυτό είναι το ζητούμενο. Αν συνεχιστεί πάλι η λιτότητα και όλα αυτά και να λέμε εμείς εδώ ωραία λόγια, δεν πάμε πουθενά. Σας ευχαριστώ πολύ. Εμείς ευχαριστούμε πολύ. Σας ακούμε. Να πω καταρχήν για το θέμα αυτό του ρατσισμού. Έχουμε ένα από τα μεγαλύτερα ποσοστά, στατιστικά αποδειγμένα, ποσοστά αντισημιτισμού καταρχήν στην Ευρώπη και επίσης έχουμε και ψηλό ποσοστό ρατσισμού. Τώρα, αυτά αντιλαμβάνεστε ότι δεν είναι και τόσο εύκολες έννοιες, έτσι. Αλλά το Μουσείο του Ολοκαυτώματος έχει κυρίως ένα εκπαιδευτικό ρόλο. Και ο εκπαιδευτικός ρόλος είναι καταρχήν να μάθουν τα παιδιά ποτέ ξανά και το δεύτερο είναι να αρχίσουμε να αντιλαμβανόμαστε και να δεχόμαστε τη διαφορετικότητα. Έτσι. Διότι τέτοια παραδείγματα ολοκαυτωμάτων, αν διαβάσετε την ιστορία, υπάρχουν σε όλα τα μέρη του κόσμου. Οι Ισπανοί δεν ξεκληρίσανε τους μισούς εκεί στην Νότια Αμερική. Οι Εγγλέζοι δεν ξεκληρίσανε τους Ινδιάνους. Τι ήταν αυτά, ολοκαυτώματα δεν ήταν? Πόσοι μείνανε? Αυτό όμως δεν πάει να πει ότι πρέπει να το ξεχάσουμε. Έτσι. Και το μουσείο έχει αυτή ακριβώς τη λογική. Ποια ήταν η επίδραση της εβραϊκής κοινότητας στην ταυτότητα της πόλης, για να δημιουργηθεί μια ταυτότητα? Γιατί τη λέγανε τη Θεσσαλονίκη Ιερουσαλήμ των Βαλκανίων? Υπήρχε κάποιος λόγος. Επέδρασε αυτή σημαντικά η παρουσία της εβραϊκής κοινότητας. Αυτό είναι το ένα. Τώρα, όσον αφορά το άλλο που λέτε για τι να κάνουμε και τι να μην κάνουμε για αυτά, εμείς αυτή τη στιγμή πρέπει να το συνειδητοποιήσουμε, το ότι δεν είναι τα λεφτά που θα μας σώσουν.
αυτό που είναι απολύτως απαραίτητο είναι να γίνουν οι βασικές μεταρρυθμίσεις. Δεν μπορεί το εκπαιδευτικό σύστημα κάθε που έρχεται ένας υπουργός να το αλλάζει. Δεν μπορεί να πληρώνεις προκαταβολή, μια εταιρεία να πληρώνει προκαταβολή το φόρο της επόμενης χρονιάς. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται να πηγαίνει στο δικαστήριο και να κάνει 2 χρόνια να βγάλει την απόφαση. Αν δεν αλλάξουν αυτά τα πράγματα, όλα τα λεφτά του κόσμου να πέσουν στη χώρα, δεν πρόκειται να δούμε καλύτερη κατάσταση. Καταλάβατε. Και επιπλέον πρέπει να γίνουν επενδύσεις. Διότι μόνο οι επενδύσεις θα φέρουν το κέρδος. Το κέρδος δεν είναι κακή λέξη. Το κέρδος έχουμε μάθει στην Ελλάδα να λέμε ότι είναι κακή λέξη. Το κέρδος θα φέρει δουλειές. Εάν δεν δουλέψεις, δεν βγάζεις κέρδος. Εμείς έχουμε φτάσει στο αυροχώρητο. 1 εκατομμύριο ανέργους έχουμε στην Ελλάδα, αγαπητέ φίλοι. 1 εκατομμύριο ανέργους, 100.000 θέσεις εργασίας το χρόνο να δημιουργούνται, θέλουμε 10 χρόνια να σηκώσουμε κεφάλι. Είναι δύσκολα τα πράγματα, δεν είναι εύκολα. Ευχαριστούμε πολύ. Κύριε Πρέσβη, δεν ξέρω αν θέλετε να τοποθετηθείτε στα όσα έθεσε νωρίτερα ο κύριος. No. No, I think the mayor, as one of the most senior politicians in the country, has given an answer from his point of view. It's not up to neither me nor my government to tell the Greek government what to do. I think the Greek government has underwritten a number of obligations towards its partners in the Eurogroup, and I think it's important that the government today says that they want to stick to these obligations. It's important for the credibility of the government, and I think it's also important for the long-term development of the country. But I agree with the mayor that one should not, I think, focus too much on Brussels or Berlin, but there are so many bright minds and very successful economic actors in Greece and many very successful Greek business people abroad that I think one should trust in oneself, listen to them, and then I think the prospects can be very, very bright. Thank you. Έχουμε κάποια άλλη ερώτηση, τοποθέτηση που θα ήθελε κάποιος από εσάς να θέσει, να προσθέσει στη συζήτησή μας. Ναι, στην κυρία εδώ παρακαλώ. Μέχρι να έρθει το μικρόφωνο, έχει έρθει ένα άλλο μήνυμα μεταξύ άλλων και για τον επιχειρηματικό τομέα επίσης έχουμε ερωτήματα. Ένα ερώτημα από τη φίλη, η οποία μας γράφει και το όνομά της, Νινέτα, και μας λέει ότι χρησιμοποιούνται οι λέξεις μετανάστες και brain drain. Ο πρέσβης και ο coach αισθάνονται μετανάστες επειδή δεν ζουν ή δεν εργάζονται στη χώρα που γεννήθηκαν. Τέτοιες εκφράσεις νομίζω ότι δεν προάγουν ιδιαίτερα την αίσθηση της ευρωπαϊκής, της Ευρώπης μάλλον θα ήθελα να γράψει, οραματιζόμαστε πολύ. Νομίζω ότι δεν είναι ενοχοποιημένη η λέξη μετανάστης, δεν χρησιμοποιείται, ή πόσο δε μάλλον το brain drain είναι μια τιμιγορία λέξεων που σημαίνει ότι έχει πολύ μεγαλύτερες απώλειες η μία χώρα αναφορικά με τους επιστήμονές της, μαθηματικά δηλαδή, και ως ετυμηγορία. Το διαβάζω το μήνυμα για να το αποσαφηνίσουμε. Αν υπάρχει οποιαδήποτε διαφορετική άποψη από κάποιον από εσάς, βεβαίως και μπορείτε να τοποθετηθείτε. Βεβαίως, κύριε Δήμαρχε, σας ακούμε. Αυτή η λέξη μετανάστες, πρόσφυγες, λαθρομετανάστες κλπ. Έχει δημιουργήσει διάφορα θέματα. Ήμουνα τον τελευταίο μήνα στον Καναδά, όπου είχαμε προσκληθεί για να πάρουμε μέρος σε ένα στρογγυλό τραπέζι για τη διαχείριση των μεταναστών, των προσφύγων, μεταναστών κλπ. Αυτοί έχουν αποκαταστήσει, στο Τορόντο ας πούμε, το 55% του πληθυσμού είναι πρόσφυγες, θα λέγαμε εμείς. Αυτοί έχουν αποκαταστήσει μια άλλη ορολογία, τους λένε νεοεισερχόμενοι. Και στον Καναδά μπορείς υπό ορισμένες προϋποθέσεις μέσα σε 3 χρόνια να πάρεις υπηκότητα. Εδώ
στην Ελλάδα, παρόλο που έχουμε δημογραφικό πρόβλημα, ούτε με 10 χρόνια δεν παίρνει υπηκότητα. Είναι τόσα πολλά τα προβλήματα που μπαίνουν και ξαναμπαίνουν και ξαναμπαίνουν, που είναι πάρα πολύ δύσκολο. Λοιπόν, αυτό είναι όσο αφορά τους μετανάστες. Εγώ δεν με νοιάζει τι λέξη θα πω, μετανάστες θα πω, πρόσφυγες θα πω, λατρομετανάστες θα πω. Για μένα είναι το ίδιο πράγμα. Δηλαδή έχουν φύγει από τη χώρα τους για κάποιο λόγο και έχουν έρθει σε μια άλλη χώρα. Άλλο είναι ο Σύριος κυνηγημένος από την πατρίδα του που πήγε εκεί, άλλο είναι ο πρέσβης ο οποίος εκτελεί ένα ρόλο που του ανέθεσε η κυβέρνηση και άλλο είναι ο προπονητής ο οποίος, επειδή είναι αυτός που είναι υψηλός, έχει υψηλό επίπεδο γνώσεων, τον καλεί μια χώρα και τον πληρώνει και του λέει να μας πάρεις μάλλον γράμματα. Αυτό είναι η ιστορία. Επομένως, και τώρα όσο για το άλλο το brain drain. Το brain drain είναι μια ορολογία που ξεκίνησε περιγράφοντας τους Ινδούς. Από την Ινδία είχαμε πάρα πολλούς νέους οι οποίοι φεύγανε κυρίως στην Αμερική και στην Αγγλία και ήταν ερευνητικά Ινστιτούτα, πήγαν κυρίως υψηλού επίπεδου αυτής. Αυτή ήταν η ιστορία. Τώρα, brain drain υπήρχε πάντοτε και θα υπάρχει πάντοτε. Όπου υπάρχουν καλύτερες αμοιβές, όπου υπάρχουν καλύτερες συνθήκες δουλειάς, γιατί πολλές φορές οι συνθήκες δουλειάς είναι περισσότερες σημαντικές από τις αμοιβές. Θα πάει ο άνθρωπος να δουλέψει εκεί, άμα θέλει να δει την αυτή του. Ευχαριστώ πολύ. Σας ακούμε. Καλησπέρα σας. Θέλω να χαιρετήσω την κυρία του πάνελ, την κυρία Μπουσδούκου και τους τρεις κυρίους. Ήταν πάρα πολύ ενδιαφέροντα όσα ακούσαμε και πραγματικά πιστεύω στο τελευταίο που τοποθετήθηκε ο συνομιλητής μπροστά ότι δεν νομίζω ότι είμαστε ρατσιστές. Υπάρχουν άνθρωποι που έχουν πάρα πολύ φόβο μέσα τους, φόβο και ανασφάλεια. Αυτό είναι που δημιουργεί όλη αυτή την κακή εικόνα ότι είμαστε ρατσιστές. Δεν πρέπει. Είμαστε άνθρωποι όλοι, ίσοι, παντού, σε όλο τον κόσμο. Έχουμε πάρα πολλούς φίλους στη Γερμανία, Γερμανούς, που μας έχουν αγκαλιάσει πολύ περισσότερο από ότι συνέλληνες εδώ. Τους έχουμε γνωρίσει από το 1988 στο Πύλι όταν κάναμε διακοπές και τον περασμένο Δεκέμβριο γιορτάσαμε 30 χρόνια φιλίας. Αυτό δεν είναι λίγο. Έχουν έρθει, έχουμε πάει, είναι η οικογένεια Müller από το Aircraft του Düsseldorf, πάρα πολύ καλοί μας φίλοι και είμαστε πολύ χαρούμενοι που τους έχουμε στην οικογένειά μας. Θέλω να πω ότι η φιλία είναι μεγάλη υπόθεση και ότι τις κακές σχέσεις μεταξύ πολιτών τις δημιουργούν, φοβάμαι, οι λάθος ηγεσίες. Σας ευχαριστώ. Εμείς σας ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πολύ. Στη δεύτερη σειρά εδώ η κυρία, το μικρόφωνο. Ακολουθεί και συναυλία μετά, το ξέρετε. Το ξέρετε. Κύριε Δήμαρχε, το ξέρετε. Έχει και συναυλία μετά. Εκτός από μπύρα, που εμείς οι δύο θέλουμε να σηκώσουμε και οι 4 τα ποτήρια μας. Και οι 4 μπορούμε να σηκώσουμε τα ποτήρια μας. Όχι, έχει σημασία, έχει σημασία. Όχι, και οι 4 παράλληλα, κύριε Πρέσβη. Ούτε συγχρονισμένοι να ήμασταν, ούτε σκηνοθετημένο να ήταν αυτό. Λοιπόν, επιφυλασσόμεθα για μετά. Ένα refill πρέπει να γίνει. Τελειώνουμε σε λίγο. You can drink this, actually. You can drink it. It's Yes, okay. I know, but No, go I ahead. have to ask you some things. We have to answer. You can drink it. Από εκεί. There, you can have a refill. In a few minutes. Λοιπόν, ναι, σας ακούμε. Ναι, μια παρατήρηση. Καταρχάς, συγχαρητήρια, ήταν μια πολύ ωραία συζήτηση. Μια παρατήρηση αναφορικά με το θέμα του μετανάστη και το τι διαφορά έχει αυτό που ρωτήσατε, αν ο πρέσβης ή ο ΚΟΑΤΣ μπορούν να αισθάνονται μετανάστες. Θεωρώ ότι ο μετανάστης είναι κοσμοπολίτης ακούσιος, χωρίς τη θέλησή του. Είναι κοσμοπολίτης από ανάγκη. Ενώ μια δουλειά που έχει ταξίδια, έχει κοσμοπολιτισμό, όπως του ΚΟΑΤΣ του πρέσβη, είναι με τη θέλησή τους. Πάντα η έννοια του μετανάστη έχει τον καταναγκασμό,
την ανάγκη, την προσπάθεια για επιβίωση. Και αυτό ξεχωρίζει ακριβώς αυτή την κατηγορία των ανθρώπων, την τόσο ευαίσθητη, από ένα κοσμοπολίτικο επάγγελμα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ναι, σας ακούμε. Είμαι ένα από τα παιδιά των Καλαβρίτων που διέφυγαν το εκτελεστικό απόσπασμα της Wehrmacht τη 13η Δεκεμβρίου 1943, που κατόπιν εντολής του διοικητού Καρλ Φον Λεσουίρ εδόθη η εντολή «Ισοπεδώστε τα Καλάβρητα». Έτσι εκάηκαν τα σπίτια όλα και εξετελέστησαν όλοι οι άνδρες από 13 έως 80 ετών. Τα δε γυναικόπαιδα εκλείστηκαν στο σχολείο, το οποίο σήμερα μετετράπη σε Δημοτικό Μουσείο Καλαβριτινού Ολοκαυτώματος και είναι το μοναδικό μη εβραϊκό μουσείο στην Ελλάδα. Τα γυναικόπαιδα ευτυχώς διεσώθησαν και δεν εκάηκαν όπως έγινε στη Γαλλία μέσα στην εκκλησία του Οραντούρ Σιριγκλέν. Επειδή αναφερθήκατε στις ανταλλαγές των μαθητών, να αναφέρω από τα τελευταία ότι ένα γερμανικό σχολείο στις 11 Σεπτεμβρίου επισκέφθηκε τα Καλάβρητα και ζήτησε και εφύτεψε ένα δέντρο στο προαύλιο χώρο του μουσείου. Αμέσως δε επακολούθησε η επίσκεψη του Ευαγγελικού Επισκόπου Αμβούργου και Χολστάιν. Αυτά ότι υπέστησαν τα Καλάβρητα, ότι υπέστησαν, δεν μισούν, αλλά δεν ξεχνούν. Ευχαριστώ. Σας ευχαριστούμε θερμά. Σας ευχαριστούμε θερμά. Δεν ξέρω αν θέλετε να σχολιάσετε κάτι. Όσο... Ναι. Σας ακούμε. Με ακούτε καλά? Βεβαίως. Με συγχωρείτε, θα κάνω την ερώτηση στα αγγλικά για να καταλάβουν ακριβώς τι θα πούνε. Θα πρέπει να την επαναλάβετε στη συνέχεια και στα ελληνικά για να καταλάβουν ενδεχομένως και όλοι εδώ όσοι βρίσκονται και δεν έχουν προμηθευτεί τη μετάφραση. Excuse me, I'm going to make this question in English so that you can understand exactly what I'm saying and know that the question is not lost in translation. Actually, sometimes when I'm with my German friends, I feel like they feel guilty of what happened long ago. And I feel sometimes that this happened and these days actually, on days like that someone is blaming the Germans for something. I believe that what happened long ago was something that could happen in any country. Something that we should not face it just like that it was I don't know, something that it was specific in a country, but something that could happen anywhere in the world. And if someone disagrees with it, he can just see the percentages of specific political parties around the globe. This is what I would like to say. And I just have one question, because I didn't hear it. You're living in Greece, both you and Mikkel, our national coach, and you. I mean, you have this. I mean, we can say that both states, the German state and the Greek state, are totally different from one another. Have you noticed any particular difference in the mentality of the men that could explain something, or I don't know, something like that, something like specific personal traits that could make this difference? Thank you. Of course, there are, I think, many differences, but that's a good thing. I think it would be totally wrong in our European dream to think that everybody should become the same. I think we would lose a lot. So I think we should celebrate the difference and celebrate our tolerance. Now, asking for a specific example, I can give you one. When I first came here,
a long time ago, and I sat in a taverna with a few. It was in the afternoon, and there were some men sitting together, and they were talking to each other, and I was surprised and said, "Why are they fighting with each other? It's so pleasant and nice here, and the ouzo is cold, and the shade is great. Well, why are they fighting?" They were speaking loud, and then sometime later, I told this to a Greek friend, and he said, no, that they were not fighting. They just felt very strongly about what they said, and in order to emphasize that, they spoke louder, but that wasn't an offense. So this is a small example where cultures are different. If you would sit in a German Kneipe and speak very loudly, people would think, rightly so, that you are angry. So these are small differences, small codes, but I don't see that as something negative at all. I think it's something we should enjoy and appreciate, that there are these different cultural strains. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Here is your beer. And here is your beer, coach, too. Ήρθε η ώρα επιτέλους να πούμε και εμείς, κύριε Δήμαρχε, ένα στην υγειά μας, δηλαδή, πραγματικά. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για τη συζήτηση που είχαμε. Φυσικά θέλουμε να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ όλους εσάς. Σήμερα γίναμε μια τεράστια παρέα και ελπίζουμε να συνεχίσουμε. Πώς είναι το όνομά σου? Δυνατά. Το όνομά σου? Θοδωρής. Θοδωρή, να έρθεις και την επόμενη φορά. Εντάξει? Λοιπόν, θα ανανεώσουμε το ραντεβού μας για την Τρίτη, 27 Νοεμβρίου. Στο Πλανητάριο θα μιλήσουμε για αστρονομία και θα ταξιδέψουμε στα άστρα. Και βεβαίως εδώ είμαστε, όπως μέχρι τώρα έχετε μάθει και εμείς έχουμε μάθει, κάθε μήνα στις συναντήσεις μας και στις συζητήσεις μας. Ακολουθεί συναυλία από γερμανικό και ελληνικό συγκρότημα αντίστοιχα. Ελπίζω να μην πω λάθος το όνομα μόνο. Το γερμανικό συγκρότημα ονομάζεται Bergvagabunden. Σίγουρα, θα βγω και θα με γιουχάρουν. Yes. Καλύτερα, όχι να μασάζ και να μην μιλάς όπως ήταν μια διαφήμιση, καλύτερα να πίνεις. Την υγειά μας λοιπόν και το ελληνικό συγκρότημα Mais the Swing Band. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή απόλαυση.